Άκου φίλε μου τι εστί Ερμής. Μόλις τον γέννησε η μάνα του η νέα, τον έπιασε και τον έβαλε στην κούνια του. Το μωρό όμως μεγαλώνει με καταπληκτική ταχύτητα. Μόλις γύρισε την πλάτη της η νέα, κατεβαίνει το μωρό από την κούνια, γενιάξε το σπίτι και παίρνει τους δρόμους. Περπάταγε να δει πως είναι ο κόσμος. Πάει, έφτασε μέχρι την Κατερίνη. Βλέπει εκεί στον κάμπο, στους πρόποδες του Ολύμπου, τα βόδια του Θεού Απόλλωνα. Ωραία βόδια, μεγάλα, κόκκινα βόδια. Μας κοιτάει κανείς, σκέφτηκε αμέσως ο μικρός Ερμής. Θα τα κλέψω. Πώς θα γίνει όμορφη να μας παρήχθησε ο Απόλλωνας. Γιατί άμα τα πάρω τώρα και τα πάω κάτω εκεί στο σπίτι μας στην Πελοπόννησο, θα αφήσουν και πατημασιές στον δρόμο. Θα δει τις πατημασιές ο Απόλλωνας και θα μας πάρει στον κατόφι. Θα μας βρει, θα μας τσακώσει. Πιάνει και κόβει βιλούδες από τις βελανιδιές και τις τυλίγει στα πόδια των ποδιών. Τις δένει με κοντάρια και ξεκινάνε βόδια και μωρό και κατεβαίνουν κάτω από τα βλάκι. Δεν αφήσανε καθόλου πατημασιές. Τίποτα δεν φαινότανε πάνω στο χώμα. Πάει το απόγευμα ο Απόλλωνας, δεν βρίσκει τα βόδια και αναρωτιέται. Πού είναι τα βόδια, πού είναι τα βόδια. Ρωτάει από εδώ, ρωτάει από εκεί, κανένας δεν ήξερε. Πάει προς τα πάνω, δεν βλέπει τίποτα. Αρχίζει και κατεχωρίζει προς τα κάτω, δεν βρίσκει τίποτα. Είδε και απόειδε, βάζει τις φωνές και λέει: όποιος μου βρει τα βόδια, όποιος μου κλέψε, θα του δώσω μεγάλη αμοιβή. Τρέχουν τότε όλοι οι παρατρεχάμενοι σάτυροι μαγικό τους στον Ψηλινό και αρχίζουν και ψάχνουνε. Φάγαν όλο τον τόπο να βρούνε τα βόδια. Πήγαιναν από εδώ, πήγαιναν από εκεί, δεν τα βρίσκανε. Κατέβηκαν προς τα κάτω, φτάσανε και στην Πελοπόννησο. Και ακούνε ξαφνικά από ένα σπίτι εκεί να βγαίνει μια πρωτάκουστη αγωνία. Πρώτη φορά ακουγόταν μουσική στον κόσμο. Πλησιάζουνε στο σπίτι. Βλέπουνε δυο τομάρια βοδιών να στεγνώνουν στην αυλή. Στην πόρτα ήταν η παραμάνα που κρατούσε τον Ερμή. Οι κυρακινίνοι την πλησιάζουν και της λένε: δεν μου λες, αυτό που ακούμε, τι είναι? Πού να σας τα λέω. Έχουμε εδώ ένα μωρό πάρα πολύ καταπληκτικό. Να φανταστείτε, πριν από λίγο έπιασε μια χελώνα, της πήρε το κάφκαλο, έδωσε έγκαιρα βοδιών και άρχισε να παίζει. Από τη χελώνα έβγαλε μουσική το άτιμο. Πήγε η μάνα του να τον ανουρίσει. Γι' αυτό της έκανε καντάδα και αποκοιμήθηκε η μάνα του. Να τώρα, μέσα είναι και κοιμούνται. Και πού τα βρήκε τα έγκαιρα του βοδιού το μωρό? Και τι είναι αυτά τα τομάρια εδώ τα απλωμένα? Τι θέλετε να πείτε? Θα μας τρελάνετε? Θέλετε να πείτε ότι το μωρό έκλεψε τα βόδια? Οι σάτυροι δεν ξέραν τι να κάνουν και έτσι φωνάζουν τον Απόλλωνα και του λένε: για έλα από εδώ πέρα, Απόλλωνα. Κάτι ύποπτο συμβαίνει εδώ. Κατεβαίνει ο Απόλλωνας. Βλέπει τα δυο τομάρια τεντωμένα. Μπαίνει μες στο σπίτι, βλέπει τη νέα να κοιμάται. Την ξυπνά και της λέει: κοίταξε, κάπου εδώ πρέπει να τα έχετε τα πόδια. Εσείς τα κλέψατε. Εγώ δεν έχω βγει καθόλου μέσα από το σπίτι. Τότε το παιδί σου. Το παιδί μου. Τρελάθηκες. Να δες, στην κούνια είναι και κοιμάται. Μωρό είναι. Ο Ερμής ήταν στην κούνια και κοιμότανε. Είχε κλείσει και τα μάτια και έκανε ψέματα φυσικά ότι κοιμόταν. Το ψόφιο κοριό έκανε στα ζρέο μου. Τότε ο Απόλλωνας το ξυπνά και του ρωτάει: πού είναι τα βόδια, μικρέ? Δεν έχω ιδέα. Έχεις. Γι' αυτό θα έρθεις μαζί μου πάνω στον Όλυμπο, να σε ανακρίνει ο Δίας. Κανένα πρόβλημα. Έρχομαι, λέει και ο Ερμής. Ανεβαίνουνε στον Όλυμπο, πάνε στο Δία και του λέει ο Απόλλωνας: Δία, αυτός ο μικρός μου κλέψε τα βόδια. Και η
κοιτάει χαμογελαστός αβίαστο παιδί. Κάτι του θύμιζε από τις δικές του κατεργαριές. Ύστερα γυρνά στον Απόλλωνα και του λέει «Μα τώρα το μωρό σου κλέψε τα πόδια, Απόλλωνα. Αποκλείεται. Έκλεψες τα πόδια εσύ μικρέ». Και γελούσε ο Ελίας και έκανε νόημα του μικρού με το φρύδι προς τα πάνω «Πες όχι, πες όχι». Ο Απόλλωνας όμως είδε το δύο που έκανε νεύματα στο παιδί και τους είπε «Αυτός τα κλέψε τα πόδια και με δουλεύετε κι οι δυο σας. Δεν το περίμενα από εσάς». Ο Ερμής δεν μπορούσε πια να δικαιολογηθεί και έτσι γυρνά και λέει στον Απόλλωνα «Κοίταξε, εντάξει, Απόλλωνα, τα έχω πάρει τα πόδια. Μα όχι για να στα κλέψω, βρε αδερφέ. Μονάχα για να παίξω. Φυλαγμένα τα έχω. Δεν πάθανε και τίποτα. Μονάχα 2 βόδια έσπαξα και τα έκανα θυσία στους 12 θεούς». «Ποιους 12 θεούς, μικρέ?» «11 είμαστε». «Όντως, φίλοι μου, 11 ήταν οι θεοί μέχρι τότε». «Και λοιπόν, για πες, ποιος είναι ο 12ος θεός?» «Εγώ», του απαντάει και ο Ερμής. «Δούλος σας, κύριε». Βάζει τα γέλια τότε ο Δίας που είδε το μωρό να καμαρώνει πως είναι ο 12ος θεός και λέει του Απόλλωνα «Άντε, πάρε Απόλλωνα το μικρό και πάτε εκεί στο σπίτι του, στην Πελοπόννησο κάτω. Να δούμε, βρε. Είναι αλήθεια. Τόσα βόδια. Πού τα έκαψε? Τα έχει ως χώρο στα βόδια. Εγώ πάντως πολύ αμφιβάλλω». Έτσι ο Απόλλωνας παίρνει τον Ερμή και κατεβαίνουν κάτω στην Πελοπόννησο. Μόλις φτάνουν στο σπίτι, ο Ερμής μπαίνει για λίγο μέσα, δίθεν να χαιρετήσει τη μάνα του, τη Μαία, και τον βλέπει ο Απόλλωνας να ψακουλεύει κάτι στη κούνια του. «Τι είναι αυτό που κράτας στο χέρι σου?» τον ρωτά. «Α, τίποτα, Απόλλωνα. Ένα μουσικό όργανο. Για να δω». Ο Ερμής βγάζει το κάφκαλο της χελώνας που είχε χορδές από τα έντερα του βοδιού και αρχίζει να παίζει του Απόλλωνα ένα καταπληκτικό τραγούδι. Τα λόγια του λέγανε «Τι ωραίος Θεός που είναι ο Απόλλων, τι υπέροχος, τι γενναιόδωρος και τι ευγενικός». Και τον πήγαινε ο Ερμής για να του δείξει που είναι κρυμμένα τα βόδια. Και στον δρόμο του παίζε ολόκληρο ρεπερτόριο. Μαγεύτηκε ο Απόλλωνας. Στο τέλος φτάνουν στα βόδια. «Να τα», λέει ο Ερμής στον Απόλλωνα. «Ορίστε, πάρτα, δεν πάθανε και τίποτα, ντε». «Να κάνουμε μια συμφωνία», τον ρωτάει ο Απόλλωνας. «Τι είδους συμφωνία μπορούμε να κάνουμε εμείς οι δυο μεταξύ μας?» «Να μου δώσεις αυτό το μουσικό όργανο που έφτιαξες. Πώς το λένε?» «Λύρα το λένε». Να μου δώσεις τη λύρα και κράτα τα βόδια». «Εντάξει, με τα χαράς, είμαστε σύμφωνοι». Και δίνουμε τα χέρια. Παίρνει τη λύρα ο Απόλλωνας, την περιεργάζεται και αρχίζει να παίζει. Ο Ερμής εντωμεταξύ κόβει κάτι καλάμια που ήταν εκεί, τα ενώνει μεταξύ τους με χορτάρια και αρχίζει και φυσά, λες κι ήταν κλαρινέτο. Καινούριος ήχος. Καινούριο μουσικό όργανο. «Τι είναι αυτό?» εκπλήσεται πάλι ο Απόλλωνας.
αυτό το όργανο? Κλαρινέτο λέγεται. Τι μου λες, βρε παιδάκι μου? Ωραία ακούγεται αυτό το όργανο. Ερμακό, να κάνουμε μια καινούργια συμφωνία εμείς οι δυο. Να μου δώσεις αυτό το όργανο και να σου δώσω εγώ το χρυσό μου το ναυδί ποδί τα πόδια. Α, συγγνώμη αδερφάκι μου, αλλά όχι. Αυτό είναι πιο φιγουρά το όργανο. Και δεν φτάνει μόνο το χρυσό σου το ναυδί. Θα με κάνεις και Θεό των βοσκών και των ζωβαναρέων. Συμφωνείς? Συμφωνώ. Και βέβαια συμφωνώ. Και δίνουμε τα χέρια. Έπειτα ο πονηρός Ερμής παίρνει τις τρίχες από τις ουρές των ποδιών και φτιάχνει ένα τόξο. Ύστερα γυρνά στον Απόλλωνα και του λέει: «Με αυτό το τόξο, Απολλωνάκο μου, θα είσαι ανίκητος και κανένας δεν θα μπορεί να σου παραβγεί, γιατί δεν θα το βλέπουν». Μα πώς? Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Πρόσεξε. Παίρνει δυο τάβλες, παρλέμει παραμάνω με την λιτσούρια του, τις ενώνει και φτιάχνει το σκάφος από ένα καινούργιο όργανο, το βιολί. Ύστερα παίρνει και ψηλά έντερα, ξέρετε, του ανώτερου πεπτικού και φτιάχνει τις χορδές του. Όπως κατάλαβες, κύριε Απόλλωνα, τα πόδια φαγωθήκανε για να επιτελέσω βιολικούδημα, για να σε υπηρετήσω και να φτιάξω δόξα για σένα, ώστε να είσαι ανίκητος. Ακόμα ο Ερμής πήρε και κάτι καρδιά από τα παπούτσια των σατήρων και τα έβαλε στο βιολί για να κουρδίσει. Και οι σάτυροι όταν ξύπνησαν και φόρησαν τα σανδάλια τους, μη σας πω τι πάθανε. Μείνανε με μόνο τα κορδόνια τους και έφυγαν με την πατρίδα τους συμπόλυτοι. Ο Απόλλωνας πήρε στα χέρια του το βιολί και το επεξεργαζόταν ενθουσιασμένος. Και μετά γυρνάει στον Ερμή και του λέει: «Και τι θέλεις τώρα γι' αυτό, Ερμάκο μου? Θα με κάνεις και προστάτη των ταχυδρόμων». Σκέφτηκε ο πονηρός Ερμής. Τόσα γραμματόσημα και τη μουτσουνάρα πάνω, σίγουρα θα είναι επικερδής επιχείρηση. Είμαστε σύμφωνοι λοιπόν? Σύμφωνοι, του είπε και ο Απόλλωνας. Ο Ερμής στη συνέχεια έκανε ακόμα μια σκέψη. Αν μεγαλώσω το κλαρινέτο, θα φτιάξω ένα καινούριο όργανο και θα το πλασάρω. Άκου, κύριε Απόλλωνα, αυτό το όργανο είναι ιδιαίτερο. Επήρα ξύλο από δέντρο έβαινα και το άφησα 12 μέρες στη διαγώνιο Δέλτα 12 του ναού σου του Επικουρίου, ο οποίος αυτός περιστρεφόταν. Έψησε το ξύλο τελετουργικά σε 12 βαθμούς της κλίμακας χθες του. Μετά επισκέφτηκα αυτόν τον πίθακα, τον Σέλμερ, τον Απόλλωνα, τον Πιθαγόρα, για να μου εξηγήσει πώς λειτουργεί αυτό το μονόχορδο του προπόνου του, να του βάλει κλειδιά. Πήρα λοιπόν τα δόντια των ποδιών και τα έβαλα για κλειδιά. Όπως καταλαβαίνεις, κύριε Απόλλωνα, τα δόντια ήταν επιστήμονες. Και για να διαφέρει τον μπάσο από το κλαρινέτο, του βάλα και γυριστή καμπάνα, τα κέρατα των ποδιών. Ο Απόλλωνας σκέφτηκε, βρέδω, πέφτει πολλή επιστήμη. Διαγώνιος Δέλτα 12, μονόχορδο, κλειδιά, στον όλυπο θα κάνω το κομμάτι μου. Και τι θέλεις τώρα γι' αυτό, Ερμάκο μου? Μια πόλη θέλω. Με το όνομά μου κατά προτίμηση, δεν θα ξεκουράζομαι. Πόλη θες, Ερμάκο μου, θα την έχεις. Σου δίνω την πιο όμορφη πόλη της Πελοποννήσου, την Ερμιόνη με το όνομά σου, για να ξεκουράζεσαι. Είμαστε σύμφωνοι? Σύμφωνοι, του απαντάει ο Ερμής. Και έδωσαν τα χέρια. Ο Ερμής, ακούστε και τούτο εδώ, είχε ακούσει για τον Πάνα, που ήταν προστάτης των Ψαράδων, και σου λέει εγώ, που είμαι των Ζωβαναρέων, τι θα γίνει, θα μου πάρει αυτό στη δόξα? Απολλωνάρα, εκεί στο Λύκειο Όρος στην Αρκαδία, είναι κάποιος Παν. Μ' ακούς? Παν. Πανσεραϊκός? Όχι, βρε παιδάκι μου.
αυτός έχει ένα όργανο. Αυλός του Πάνα λέγεται. Και καφιέτο ότι με αυτό ηρεμεί τα γίδια και τα πρόβατα. Απολλωνάρα, είναι κίνδυνος για την περιοχή σου. Πρέπει και εμείς να φτιάξουμε έναν αυλό καλύτερο και από του Πάνα. Ο Απόλλωνας σου λέει, δίτα κατηγορίας Θεός, και να έχει και αυλό και κοντά στον επικούριο ναό μου, Ερμάκο, ανάλαβε αμέσως να κατασκευάσουμε ένα νέο αυλό, καλύτερο και πιο σύγχρονο από του Πάνα. Τότε εμείς, χωρίς να χάσει καθόλου χρόνο, πήρε τα κλειδιά από το κλαρινέτο και έβαλε 8 τρύπες, αντί για 4 που είχε του Πάνα. Έτσι έβγαζε περισσότερους ήχους. Και για να διαφέρει από τον αυλό του Πάνα, εζόταν πλάγια. Γι' αυτό ονομάστηκε και πλαγίαυλος. Άκου Απολλωνάρα και αυτή την πληροφορία. Αυτό το όργανο παίζεται και αυτόματα. Γι' αυτό ονομάζεται φλάουτο. Από το άουτο που σημαίνει αυτόματα και το φλ που σημαίνει φλογέρα. Τεχνολογία σου λέω. Άσε που επειδή παίζεται πλάγια, ακούγεται και σε όλες τις πλαγιές. Αυλός της πλαγιάς λοιπόν. Ας μας κολλήσει τώρα ο Πάνας. Πάνα, πανικός! Φώναξε ο Ερμής. Ο Απόλλωνας πήρε στα χέρια του το φλάουτο, το περιεργάστηκε για λίγη ώρα και έπειτα το έδωσε στην ευτυχία να παίξει, πλημμυρίζοντάς το από ήχους. Το άκουσε και ο Πάνας και έσκασε από το κακό του. Μεγάλες δουλειές. Θα φτιάξουμε μια εταιρεία παντός κερδοσκοπικού χαρακτήρα με την επωνυμία Απόλλωνας, Ερμής και Σία. Έτσι, φίλοι μου, δημιουργήθηκαν οι εταιρείες ΑΕ από τα αρχικά Απόλλωνας και Ερμής. Και ο Ερμάχος μας, ναι, έγινε ο πρώτος χρηματιστής. Απόλλωνα, και για να μην ξεχνιόμαστε, διάλεξε και στην Αθήνα ένα δρόμο με μεγάλη εμπορική κίνηση και δώσ' του σε παρακαλώ το όνομά μου. Πώς θες να λέγεται? Μα θέλει και ερώτημα. Ερμού θα λέγεται. Είμαστε σύμφωνοι? Μα θέλει και ερώτημα. Φυσικά. Πάμε όμως τώρα στο Δία να του πούμε τα καθέκαστα. Και πάνε στο Δία. Του λένε τα καθέκαστα και τον ρωτάνε αν έχει αντίρρηση να γίνει ο Ερμής Θεός. Ο Δίας το καταδιασκεύασε. Εντάξει, λέει του Ερμή. Αλλά θα σοβαρευτείς ή θα γίνει εδώ μέσα ο κλέψας του κλέψαντος? Όχι, πατέρα Δία. Και μάλιστα, του υπόσχομαι, αναλαμβάνω υπεύθυνα να φυλάω όλη τη θεϊκή περιουσία, να μην μπορεί κανένας να σας κλέψει. Βρε, αφού είσαι κλέφτης και ψεύτης, όχι πατέρα Δία, δεν θα λέω πια ψέματα και δεν θα κλέβω κανέναν. Τότε, να σου αναθέσω κι άλλο ένα καθήκον. Μέσα. Θα είσαι και προστάτης Θεός, εμπόρων και ταξιδιωτών. Σύμφωνοι, λέει ο Ερμής καταχαρούμενος. Αλλά είπαμε μικρέ, όχι άλλα ψέματα. Όχι, όχι, όχι πατέρα Δία, δεν θα λέω πια ψέματα. Στο πολύ πολύ, να μην λέω την αλήθεια ολόκληρη. Ψέματα πάντως να είσαι σίγουρος, δεν θα λέω.
Γέλασε ο Δίας. Φωτίστηκε όλο το πρόσωπό του. Του δίνει δυο άσπρες κορδέλες να στολίσει το ραβδί του, σκούφο για να μην βρέχεται, και τα χρυσά πέδιλα με τα φτερά, τις ενδρομίδες. Να τα φοράει ο Ερμής και να πετά πιο γρήγορα και από τον άνεμο. Τον δεχτήκανε σαν καινούριο Θεό. Και όταν μαζεύτηκαν όλοι οι θεοί το βράδυ, τους έκανε και μια ωραία επίδειξη. Πήρε δυο ξερά φύλλα, τα άτρεψε μεταξύ τους και ξεπήδησε φλόγα. Με το στόμα ανοιχτό μείναν οι θεοί. Έτσι ο Ερμής έγινε ο Θεός των ταχυδρόμων, των εμπόρων και των ταξιδιωτών, των βοσκών και των ζωνταναρέων. Μα πάνω απ' όλα έφτιαξε τη μουσική, να την ακούν θεοί και άνθρωποι και να είναι αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.